Κεφάλαιο 4. Η ανέδεια και η έλλειψη σεβασμού. Η παρρησία διώχνει την ευλάβεια. Γέροντα, η παρρησία από πού προέρχεται? Από το Παρίσι. Η παρρησία είναι ανέδεια και διώχνει μακριά τον φόβο του Θεού, σαν τον καπνό που βάζουμε στις μέλισσες για να απομακρυνθούν από την κυψέλη. Γέροντα, πώς θα αποφύγω την παρρησία? Να νιώθεις τον εαυτό σου κάτω από όλους χρειάζεται ταπείνωση πολύ. Σαν μικρότερη που είσαι, να έχεις σε όλες τις αδερφές σεβασμό και ευλάβεια. Να λες τον λογισμό σου ταπεινά και όχι να δείχνεις ότι τα ξέρεις όλα. Τότε θα σε χαριτώνει ο Θεός και θα κάνεις προκοπή. Η παρρησία στον υποτακτικό είναι ο μεγαλύτερος εχθρός του, γιατί διώχνει την ευλάβεια. Συνήθως στην παρρησία επακολουθεί η αντερσία και έπεται η αναισθησία και η αδιαφορία για τις μικρές αμαρτίες στην αρχή, τις οποίες σιγά σιγά συνηθίζει κανείς και τις βλέπει μετά φυσιολογικές. Αλλά ανάπαυση στο βάθος της ψυχής δεν υπάρχει, παρά μόνον άγχος. Ούτε και μπορεί να καταλάβει ο άνθρωπος τι έχει, γιατί η καρδιά εξωτερικά είναι γλιτσιασμένη και δεν αισθάνεται τις τραβοξυλιές που κάνει. Τι σχέση έχει, γέροντα, η απλότητα με την παρρησία? Άλλο πράγμα είναι η απλότητα, άλλο η παρρησία. Η απλότητα έχει και ευλάβεια μέσα της και κάτι το παιδικό. Η παρρησία έχει θράσος. Και στην ευθύτητα πολλές φορές μπορεί να υπάρχει ανέδεια. Μέσα στην ευθύτητα και μέσα στην απλότητα πολλές φορές κρύβεται πολλή ανέδεια όταν δεν προσέχει ο άνθρωπος. Λέει, εγώ είμαι ευθύς χαρακτήρας, ή εγώ είμαι απλός και μιλάει με ανέδεια, χωρίς να το καταλαβαίνει. Άλλο όμως απλότητα, άλλο ανέδεια. Τι είναι, γέροντα, η πνευματική συστολή? Πνευματική συστολή είναι ο φόβος του Θεού με την καλή έννοια. Ο φόβος αυτός, το σφίξιμο αυτό, φέρνει αγαλίαση, στάζει μέλι στην καρδιά, πνευματικό μέλι. Βλέπεις ένα μικρό παιδάκι που είναι συναισθαλμένο, σέβεται τον πατέρα του, συμμαζεύεται και από την πολλή συστολή δεν κοιτάζει τον πατέρα του. Πάει να ρωτήσει κάτι, κοκκινίζει. Αυτό είναι για να το βάλει στο εικονοστάσι. Άλλο παιδί σκέφτεται, πατέρας μου είναι, και τεντώνεται μπροστά του απρόσεκτα με θράσος. Και όταν θέλει κάτι, ζητάει με απέτηση να του το δώσουν. Χτυπάει τα πόδια του κάτω, απειλεί. Σε μια οικογένεια καλή, τα παιδιά κινούνται ελεύθερα. Υπάρχει ο σεβασμός, χωρίς τα παιδιά να είναι κουμπωμένα. Δεν υπάρχει στρατιωτική πειθαρχία. Χαίρονται τον πατέρα τους, τη μάνα τους και εκείνοι τα χαίρονται. Η αγάπη δεν γνωρίζει εντροπή, λέει ο Αββάς Ισαάκ. Έχει θάρρος με την καλή έννοια. Έχει ευλάβεια, σεβασμό μέσα της αυτή η αγάπη. Νικάει δηλαδή τον φόβο. Ένας έχει συστολή, διστάζει, αλλά και φοβάται, γιατί δεν έχει την πραγματική συστολή. Άλλος έχει συστολή, αλλά δεν φοβάται, γιατί έχει την πραγματική, την πνευματική συστολή. Όταν είναι πνευματική συστολή, αισθάνεται κανείς χαρά. Το παιδάκι λόγου χάρη αγαπάει τον πατέρα και τη μάνα του με παρρησία κατά κάποιον τρόπο. Δεν φοβάται μη το χτυπήσουν. Παίρνει το καπέλο του πατέρα του και εξωματικός να είναι, το πετάει και χαίρεται. Έχει την καλή απλότητα, δεν έχει την ανέδεια. Να ξεχωρίσουμε την απλότητα από την ανέδεια. Αν λείψει ο σεβασμός, η συστολή, φτάνουμε στην παρρησία, στην ανέδεια. Και ακούς μετά την κοπέλα να κάθεται ξαπλωμένη και να λέει, «Μάνα, φέρε μου ένα ποτήρι νερό, κρύο να είναι». «Α, δεν είναι κρύο, κρύο σου είπα να μου φέρεις». Έτσι ξεκινούν και φτάνουν ύστερα να λένε, «Και γιατί η γυναίκα να φοβάται τον άνδρα?» Μέσα στον φόβο όμως υπάρχει ο σεβασμός και μέσα στον σεβασμό υπάρχει η αγάπη. Κάτι που το σέβομαι,
το αγαπώ κιόλας και κάτι που το αγαπώ το σέβομαι. Η γυναίκα να σέβεται τον άντρα, ο άντρας να αγαπά τη γυναίκα. Αλλά τώρα ισοπεδώνουν τα πάντα και διαλύονται μετά οι οικογένειες γιατί πιάνουν το Ευαγγέλιο ανάποδα. Πρέπει η γυναίκα να υπακούει, λέει ο άντρας. Μα αν δεν έχεις αγάπη, δεν μπορείς ούτε γατί να υποτάξεις. Αν δεν έχεις αγάπη, ο άλλος δεν πληροφορείται και ούτε ένα ποτήρι νερό δεν μπορείς να του ζητήσει να σου φέρει. Όταν κανείς σέβεται τον άλλον, τον ίδιο του τον εαυτό σέβεται, αλλά τον εαυτό του δεν τον υπολογίζει. Ο σεβασμός προς τον άλλον έχει φιλότιμο, ενώ όταν προσέχει κανείς τον εαυτό του, αυτό δεν έχει φιλότιμο. Σεβασμός στους μεγαλύτερους. Μερικές φορές, γέροντα, μιλώ άσχημα στους μεγαλύτερους. Καταλαβαίνω ότι σφάλω και το εξομολογούμε. Αφού το καταλαβαίνεις και το εξομολογείσαι, σιγά σιγά θα συγχαθείς τον εαυτό σου με την καλή έννοια, θα ταπεινωθείς και τότε θα έρθει η χάρις του Θεού και θα φύγει αυτή η κακή συνήθεια. Γέροντα, καμιά φορά λέω αστεία και πειράζω τις αδελφές από αγάπη, αλλά φοβάμαι την παρησία. Εσύ είσαι μικρή, δεν κάνει. Συνήθως σε μια οικογένεια οι μεγάλοι πειράζουν και παίζουν τους μικρούς και όχι οι μικροί τους μεγάλους. Έτσι χαίρονται και οι μικροί, χαίρονται και οι μεγάλοι. Δεν ταιριάζει ένας μικρός να πειράζει τον παππού ή την γιαγιά. Φαντάζεσαι να πηγαίνει το παιδάκι στα καλά καθούμενα να γαργαλεύει τον πατέρα του στο λαιμό? Άλλο όταν ο μεγάλος τσιγκλάει τον μικρό και ο μικρός χαίρεται και κινείται με μια καλή άνεση. Έτσι γίνεται ο μεγάλος μικρός και χαίρονται και οι δύο. Γέροντα, όταν πω τη γνώμη μου σε ένα μεγαλύτερο για κάτι που μου λέει ο λογισμός ότι δεν είναι σωστό και αντιδράσει, πρέπει τότε να συμφωνήσω? Όχι, να μην συμφωνείς στο κακό, να λες το σωστό, αλλά με καλό τρόπο. Μήπως να το κάνουμε έτσι, σαν λογισμό σου το λέω, ή να λες, έχω αυτόν τον λογισμό. Τότε γίνεσαι μαγνήτης και ελκύεις τη χάρη του Θεού. Είναι μερικοί που από συνήθεια και όχι από πρόθεση να πούν την γνώμη τους μιλούν με παρησία. Πάντως, όπως και να είναι, χρειάζεται σεβασμό στο μεγαλύτερο, αλλά και ο μεγάλος τον θέλει κατά κάποιο τρόπο τον σεβασμό. Και αν έχει και ελαττώματα, έχει όμως και τα καλά του. Έχει μια πείρα και τα λοιπά. Εσύ, όταν σε ρωτούν, πες τον λογισμό σου ταπεινά και με σεβασμό, χωρίς να πιστεύεις μέσα σου ότι είναι έτσι όπως το λες εσύ, γιατί ο άλλος μπορεί να ξέρει κάτι άλλο που εσύ δεν το ξέρεις ή δεν το σκέφτηκες. Όταν κανείς είναι μικρός, τότε αν λόγου χάρη ακούσει μια συζήτηση για ένα θέμα και σκεφτεί κάτι που νομίζει ότι είναι πιο σωστό, αν πρόκειται για συνομήλικο πρέπει να πει «Μου πέρασε ο λογισμός». Αν πρόκειται για μεγαλύτερο στην ηλικία πρέπει να πει «Μου πέρασε ένας βλάστημος λογισμός». Και το σωστό να πει κανείς είναι ανέδεια αν δεν έχει αρμοδιότητα. Όταν λέτε μεγαλύτερο, εννοείται στα χρόνια ή στην πνευματική ζωή? Κυρίως στα χρόνια, γιατί βλέπεις και ένας που είναι σε προχωρημένη πνευματική κατάσταση σέβεται έναν μεγαλύτερό του. Είναι φυσιολογικό, γέροντα, να σέβεται κανείς περισσότερο έναν μικρότερο και πιο προοδευμένο πνευματικά από έναν μεγαλύτερο και λιγότερο προοδευμένο? Όχι, δεν είναι σωστή τοποθέτηση αυτή. Ό,τι και αν είναι ο μεγάλος, πρέπει να τον σεβαστείς για την ηλικία. Τον μεγαλύτερο θα τον σεβαστείς για την ηλικία και τον μικρότερο για την ευλάβεια. Όταν υπάρχει σεβασμός, ο μικρός σέβεται τον μεγάλο και ο μεγάλος τον μικρό. Μέσα στο σεβασμό είναι η αγάπη. Ο Απόστολος Παύλος λέει «Το των φόρων, το την τιμήν». Αν κάνουν παρατήρηση οι μικροί στους μεγάλους, είναι κακό? Αυτό
Είναι το τυπικό της νέας γενιάς. Αλλά η γραφή λέει «Έλεγξον τον αδερφό σου», δεν λέει «Έλεγξον τον πατέρα σου». Οι σημερινοί νέοι έχουν λόγο, έχουν το αντάρτικο, δίχως να το καταλαβαίνουν. Την θεωρούν φυσιολογική αυτή τη συμπεριφορά. Μιλούν με ανέδεια και σου λένε «Το είπα απλά». Έχουν επηρεαστεί από αυτό το πνεύμα του κόσμου, το αλήτικο, που δεν σέβεται τίποτε. Δεν υπάρχει σεβασμός στη συμπεριφορά του μικρού προς το μεγάλο και δεν το καταλαβαίνουν πόσο κακό είναι αυτό. Όταν ο μικρός λέει κατεστημένο το σεβασμό στο μεγάλο για να έχει δίθεν προσωπικότητα, τι περιμένεις? Χρειάζεται πολύ προσοχή. Το κοσμικό πνεύμα, το σύγχρονο, λέει μην ακούτε τους γονείς, τους δασκάλους κτλ. Γι' αυτό τα μικρά παιδιά γίνονται χειρότερα τώρα. Μεγαλύτερη ζημιά παθαίνουν ιδίως εκείνα τα παιδιά που οι γονείς τους δεν καταλαβαίνουν τι κακό τα κάνουν με το να τα θαυμάζουν και να τα θεωρούν σπουδαία όταν μιλούν με ανέδεια. Είχαν έρθει στο καλύβι 2 ξαδελφάκια, 8-9 χρονών με τον πατέρα τους. Τα πήρα το ένα δεξιά, το άλλο αριστερά. Ήταν εκεί και ένας γνωστός μου ζωγράφος, πολύ καλό παιδί και καλλιτέχνης. Σε ένα λεπτό, τάκ-τάκ, τον ζωγραφίζει τον άλλον. «Διονύση», του λέω, «ζωγράφιζε τα παιδιά έτσι όπως καθόμαστε μαζί». «Για να δούμε», λέει, «αν τα καταφέρω, γιατί κουνιούνται». Έβγαλε μια κόλλα και άρχισε να ζωγραφίζει. Πετιέται το ένα και λέει «Για να δούμε ρε βλάκα, τι θα φτιάξεις?» Και να είναι κόσμος μπροστά. Ο νέος δεν ταράχθηκε καθόλου. «Αυτά είναι τα σημερινά παιδιά, πάτερ», μου λέει, και συνεχίζει να ζωγραφίζει. Εμένα μου ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι και ο πατέρας του σαν να μην συνέβαινε τίποτε. Να λένε έτσι σε άνθρωπο 30 χρονών και ο άνθρωπος να κάθεται να τα ζωγραφίζει. Ανέδεια, ασέβεια και πόσα άλλα. Φοβερό. Άντε τώρα κάποιο από αυτά τα παιδιά να θελήσει να γίνει καλόγερος. Πόση δουλειά χρειάζεται για να γίνει αυτό το παιδί σωστός μοναχός. Όταν οι μανάδες δεν τα προσέχουν, καταστρέφονται τα παιδιά. Όλη η βάση είναι οι μανάδες. Στην Ρωσία, αν άλλαξε κάτι, είναι γιατί οι μανάδες κρυφά κράτησαν την πίστη, την ευλάβεια και βοήθησαν τα παιδιά. Ευτυχώς που υπάρχει και λίγο προζήμιο από χριστιανικές οικογένειες, αλλιώς θα ήμασταν χαμένοι. Αν αυτά τα παιδάκια γέροντα που μεγαλώνουν έτσι θελήσουν αργότερα να αλλάξουν ή να γίνουν μοναχοί, μπορούν. Αν πιστέψουν ότι δεν είναι καλό αυτό που έκαναν, θα τα βοηθήσει ο Χριστός. Δηλαδή, αν μπει η καλή ανησυχία στον άνθρωπο, έληξε. Αλλά όταν νομίζουν ότι έχουν δίκιο και λένε για τον ηγούμενο ή την ηγουμένη, τι, δικτάτορα έχουμε εδώ? Πού ακούστηκε αυτό στην εποχή μας? Πώς να διορθωθούν? Φτάνουν μερικά καλογέρια σε σημείο να μου λένε τέτοιες χαζομάρες. Σιγά σιγά χάνεται τελείως ο σεβασμός. Έρχονται στο καλύβι νέα παιδιά και τα περισσότερα κάθονται με το ένα πόδι πάνω στο άλλο και οι γέροι δεν έχουν πού να καθίσουν. Άλλα, ενώ βλέπουν ότι τα κούτσουρα είναι πιο πέρα, βαριούνται να πάνε 2 βήματα να τα μεταφέρουν για να καθίσουν. Πρέπει εγώ να τα φέρω. Και ενώ με βλέπουν που τα κουβαλάω, δεν έρχονται να τα πάρουν. Νερό θέλουν να πιούν και δεν πηγαίνουν μόνα τους να πάρουν. Πρέπει εγώ να τους φέρω και δεύτερο κύπελο. Όχι, αλήθεια, μου κάνει εντύπωση. Γκουτζάν παλικάρια. Έρχονται παρέα 30 άτομα. Με βλέπουν να φέρνω μια κάσα λουκούμια και ένα μπετόνι νερό και κουβαλάω και τα κύπελα για να τους βολέψω, να κουτσένω και να μην κουνιούνται. Και να σηκώνεται να με βοηθήσει ένας ταξίαρχος που έχει μπαρωτοκαπνιστεί. Νομίζουν ότι όπως πάνε σε ένα εστιατόριο ή σε ένα ξενοδοχείο και πάει τον γκαρσόν, έτσι και στο καλύβι θα έρθει τον γκαρσόν. 5-6 φορές έχω κάνει το εξής. Κάνω τον κόπο, φέρνω το νερό και το χύνω μπροστά τους.
Εγώ να σας φέρω το νερό, παλικάρια, τους λέω, αλλά δεν σας βοηθάει αυτό. Στα αστικά αυτοκίνητα βλέπεις μικρά παιδιά να κάθονται και οι γέροι να στέκονται όρθιοι, νέοι να κάθονται με το ένα πόδι πάνω στο άλλο και μεγάλοι να σηκώνονται για να δώσουν τη θέση τους σε ένα γέρο. Οι νέοι δεν την δίνουν, την πλήρωσα, λένε, τη θέση, και κάθονται χωρίς να υπολογίζουν κανέναν. Παλαιότερα τι πνεύμα υπήρχε. Οι γυναίκες κάθονταν στα σοκάκια δεξιά και αριστερά, και όταν περνούσε ο παπάς ή ένας ηλικιωμένος, σηκώνονταν και αυτό μάθαιναν και στα παιδιά τους. Πόσες φορές αγανακτώ να είναι ηλικιωμένοι, σοβαροί άνθρωποι και με αξιώματα, και να βλέπεις κάτι παιδιά με μια ανέδεια να διακόπτουν τη συζήτηση, να λένε χαζομάρες και να το θεωρούν κατόρθωμα. Τα κάνω νόημα να σταματήσουν τίποτε. Πρέπει να τα κάνεις ρεζίλ για να σταματήσουν, αλλιώς δεν γίνεται. Σε κανένα πατερικό δεν γράφει να μιλούν έτσι οι νέοι. Το γεροντικό λέει είπε γέρον, δεν λέει είπε νέος. Παλιά οι μικροί δεν μιλούσαν μπροστά στους μεγάλους και χαίρονταν που δεν μιλούσαν. Ούτε κάθονταν εκεί που κάθονταν οι μεγάλοι. Είχαν μία συστολή, μία ευλάβεια, κοκκίνιζαν όταν μιλούσαν σε ένα μεγαλύτερο. Και αν μιλούσε κανένα παιδί άσχημα στους γονείς του, δεν θα έβγαινε στην αγορά από ντροπή. Και στο Άγιον Όρος, αν δεν είχε άσπρα γένια κανείς, δεν έμπαινε στο χώρο να ψάλει. Τώρα βλέπεις και δόκιμοι μαζεύονται και προδόκιμοι. Τέλος πάντων, αλλά τουλάχιστον να μάθουν να κινούνται με σεβασμό και ευλάβεια. Και βλέπεις μαθητή της Αθωνιάδος να λέει στον σχολάρχη, που είναι και δεσπότης, «Άγιε σχολάρχα, θα μιλήσουμε ίσως προς ίσον». Εκεί φτάνουν. Και το κακό είναι που σου λέει, «Γιατί, τι είπα, δεν το καταλαβαίνω». Δεν λέει, «Με συγχωρείτε, έχει ευλογία να πω ένα λογισμό». Μπορεί να είναι και ανοησία, αλλά ένα και ένα σαν να μην συμβαίνει τίποτε. Η γνώμη σου και η γνώμη μου, κατάλαβες? Αυτό το πνεύμα δυστυχώς μπήκε και στην πνευματική ζωή και στον μοναχισμό. Ακούς δόκιμους μοναχούς να λένε, «Ενώ του το είπα του γέροντα, δεν με καταλαβαίνει. Επανειλημμένος του το είπα». Καλά, πώς το λες αυτό το επανειλημμένος? Έτσι είναι σαν να λες, δεν διορθώθηκε ο γέροντας. Γιατί λέει, δεν μπορώ να εκφέρω τη γνώμη μου? Είναι να τεινάζεσαι στον αέρα με κάτι τέτοια. Και στο τέλος σου λέει, στεναχωρήθηκες, με συγχωρείς? Να τον συγχωρέσω, όχι για αυτά που είπε, αλλά γιατί ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι μου. Γέροντα, στη νέα γενιά υπάρχει αυτή η τάση να κρίνουν τους πάντες και τα πάντα, ή έτσι ήταν πάντοτε? Όχι, παλιά δεν ήταν έτσι. Αυτό είναι το πνεύμα της εποχής. Τώρα δεν φτάνει που κρίνουν λαϊκούς, όλους τους πολιτικούς και τους εκκλησιαστικούς, αλλά κρίνουν και αγίους και φτάνουν να κρίνουν και τον Θεό. Ο Θεός, λένε, στο τάδε θέμα έτσι έπρεπε να ενεργήσει. Δεν ενήργησε σωστά. Αυτό ο Θεός δεν έπρεπε να το κάνει. Ακούς κουβέντα, βρε παιδί μου, εσύ θα πεις. Γιατί? Λέω την γνώμη μου. Σου λέει και δεν καταλαβαίνει πόση ανέδεια έχει αυτό. Το κοσμικό πνεύμα έχει καταστρέψει πολλά καλά πράγματα. Προχωράει το κακό σε άσχημη κατάσταση, σε βλαστημία. Κρίνουν το Θεό και ούτε τους πειράζει ο λογισμός ότι είναι βλαστημία. Είναι και μερικοί που έχουν μπόι και αν έχουν και λίγη λογική αρχίζουν. Αυτός είναι μια χούφτα. Εκείνος περπατάει στραβά, ο άλλος κάνει έτσι και δεν υπολογίζουν κανέναν. Ήρθε μια φορά στο καλύβι ένας και μου λέει, ο Θεός δεν έπρεπε αυτό να το κάνει έτσι. Εσύ, του λέω, μπορείς να κρατήσεις μια πετρούλα στον αέρα? Αυτά τα αστέρια που βλέπεις δεν είναι μπύλες που διαλύζουν. Είναι ολόκληροι όγκοι που κινούνται ηλικιωδώς και συγκρατούνται χωρίς να εκτροχιάζονται.
Αυτό, κατά τη γνώμη μου, δεν έπρεπε να γίνει έτσι, ξαναλέει. Ακούς κουβέντα. Μα εμείς θα κρίνουμε τον Θεό. Μπήκε η λογική και έλειψε η εμπιστοσύνη στο Θεό. Και αν του πεις τίποτε, σου λέει, με συγχωρείς, τη γνώμη μου είπα. Δεν μπορώ να πω τη γνώμη μου. Τι ακούει ο Θεός από εμάς? Ευτυχώς που δεν μας παίρνει της μετρητής. Στην Παλαιά Διαθήκη αναφέρεται ότι είπε ο Θεός στους Ισραηλίτες, διώξε τους Χαναναίους από την χώρα τελείως. Για να το πει ο Θεός κάτι ήξερε, αλλά αυτοί είπαν, δεν είναι πολύ φιλάνθρωπο αυτό, ας τους αφήσουμε, ας μην τους εξοντώσουμε. Μετά όμως παρασύρθηκαν στην ανηθικότητα, στην ειδωλολατρία και θυσίαζαν τα παιδιά τους στα είδωλα, όπως λέει στον Ψαλμό. Ο Θεός για ό,τι κάνει κάτι ξέρει. Και λένε μερικοί με ανέδεια, γιατί να κάνει την κόλαση ο Θεός? Αρχίζει η κρίση και από εκεί και πέρα δεν έχει κανείς πνευματική κατάσταση, δεν έχει λίγη χάρη Θεού για να καταλάβει λίγο πιο βαθιά, να καταλάβει δηλαδή για ποιον λόγο ο Θεός έκανε κάτι. Το γιατί είναι κρίση, υπερηφάνεια, εγωισμός. Μερικά παιδιά γέροντα ρωτούν, γιατί έπρεπε να σταυρωθεί ο Χριστός? Δεν μπορούσε να σώσει ο Θεός τον κόσμο με άλλον τρόπο? Εδώ τον έσωσε με τέτοιο τρόπο και δεν συγκινούνται οι άνθρωποι. Πού να τον έσωσε με άλλον τρόπο? Είναι και μερικοί που λένε, ο Θεός δεν έπαθε τίποτε, ο Υιός θυσιάστηκε. Ένας πατέρας για μένα θα προτιμούσε να θυσιαστεί ο ίδιος παρά να θυσιαστεί το παιδί του. Πιο δυνηρό είναι για έναν πατέρα να θυσιαστεί το παιδί του παρά ο ίδιος. Αφού δεν καταλαβαίνουν τι θα πει αγάπη, τι να τους πεις? Άλλος μου είπε, ο Αδάμ είχε 2 παιδιά, τον Άβελ και τον Κάιν. Μετά που βρέθηκε η γυναίκα για τον Κάιν? Αν διαβάσει όμως κανείς στην Παλαιά Διαθήκη, θα δει ότι ο Αδάμ εγέννησε ιούς και θυγατέρας μετά τον Σιθ. Ο Κάιν είχε φύγει στα βουνά μετά τον φόνο του αδερφού του και δεν ήξερε ότι η γυναίκα που πήρε ήταν αδελφή του. Τα οικονόμησε έτσι ο Θεός να είναι οι άνθρωποι από μια φυλή, για να μην υπάρχει κακία και το έγκλημα. Να λένε από τους ίδιους γονείς είμαστε, τον Αδάμ και την Εύα, για να φρενάρεται η κακία η ανθρώπινη. Παρ' όλα αυτά βλέπεις τι κακία υπάρχει σήμερα. Τι τραβάω με μερικούς τέτοιους που έρχονται στο καλύβι? Τους λέω, με πονάει το κεφάλι και δεν έχω ασπιρίνη. Μετά φεύγουν και στεναχωρημένοι. Δεν καταλαβαίνουν γιατί τους λέω ότι με πονάει το κεφάλι μου και λένε, τόσο κόπο κάναμε και μας λέει ότι πονάει το κεφάλι του. Άλλοι με ρωτούν, να σου φέρουμε μια ασπιρίνη? Η ανέδεια διώχνει τη Θεία Χάρη. Χρειάζεται πολύ προσοχή. Η άτακτη και απρόσεκτη συμπεριφορά είναι εμπόδιο της Θείας Χάριτος. Η έλλειψη του σεβασμού είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο για να πλησιάσει η χάρις του Θεού. Όσο αντίθασα είναι τα παιδιά, τόσο εγκαταλείπονται από την χάρη του Θεού. Η κοσμική ελευθερία έδιωξε όχι μόνο την ευλάβεια, αλλά και την κοσμική ευγένεια. Έρχονται εκεί στο καλύβι μερικά παιδιά και φωνάζουν στον πατέρα τους, πατέρα, έχεις τσιγάρα? Τελείωσαν τα δικά μου. Πού πρώτα? Και να κάπνισε κανένα, θα κάπνισε κρυφά. Τώρα σαν να μην σημαίνει τίποτε. Πώς να μην απογυμνωθούν μετά τελείως από την Θεία Χάρη? Σήμερα κοπέλες βρίζουν τα αδέρφια τους επειδή θρησκεύουν μπροστά στον πατέρα και τη μητέρα με τόσο βρώμικες κουβέντες, και ο πατέρας δεν λέει τίποτε. Σηκώθηκαν τα μαλλιά μου όταν το άκουσα. Παραμιλούσα όταν έμεινα μόνος. Το κοσμικό περιβάλλον και οι κοσμικοί γονείς καταστρέφουν τα παιδιά. Το περιβάλλον επιδρά πολύ. Λίγα παιδιά είναι που έχουν συστολή και φιλότιμο. Τα περισσότερα παιδιά που είναι άγρια είναι γιατί φέρονται με ανέδεια. Πολλοί γονείς
μου φέρνουν τα παιδιά τους και μου λένε «Πάτερ, το παιδί μου έχει δαιμόνιο». Και βλέπω ότι τα παιδιά δεν έχουν δαιμόνιο, Θεός φυλάξει. Λίγα είναι τα παιδιά που έχουν δαιμόνιο. Όλα τα άλλα έχουν μια εξωτερική δαιμονική επίρρεια. Δηλαδή το δαιμόνιο τα κάνει κουμάντο απ' έξω. Δεν είναι μέσα τους, αλλά τη δουλειά του και απ' έξω την κάνει. Και από πού ξεκινάει? Από την ανέδεια. Όταν τα παιδιά μιλούν με ανέδεια στους μεγαλύτερους, διώχνουν τη χάρη του Θεού. Και όταν φύγει η χάρη του Θεού, έρχονται τα νταγκαλάκια και τα παιδιά αγριεύουν, κάνουν αταξίες. Ενώ τα παιδιά που έχουν ευλάβεια, σεβασμό, ακούν τους γονείς, τους δασκάλους, τους μεγαλύτερους, δέχονται συνέχεια τη χάρη του Θεού και έχουν την ευλογία του. Τα σκεπάζει η χάρη του Θεού. Η πολλή ευλάβεια στον Θεό και με τον πολύ σεβασμό στους μεγαλύτερους φέρνει την πολύ θεία χάρη στις ψυχές και τις χαριτώνει μέχρι που προδίδονται από την θεία λάμψη της χάριτος. Η χάρη του Θεού δεν πηγαίνει στα νταρτάκια, πηγαίνει στα φιλότιμα, στα φρόνημα, στα ευλαβικά παιδιά. Και τα παιδιά που έχουν σεβασμό, ευλάβεια, φαίνονται. Έχουν ένα βλέμμα που ακτινοβολεί. Και όσο πιο πολύ σεβασμό έχουν στους γονείς, στους μεγαλύτερους γενικά, τόσο δέχονται τη χάρη του Θεού. Όποιος όμως αρχίσει «Όχι, θέλω εκείνο, θέλω το άλλο» με μια απέτηση, αυτός θα γίνει αντάρτης, θα γίνει διάβολος. Γιατί και ο Εωσφόρος ήθελε να βάλει τον θρόνο του πάνω από τον θρόνο του Θεού. Να δείτε, όλα τα παιδιά που τους κάνουν τα θελήματα γίνονται ανταρτάκια. Εάν δεν μετανοήσουν τα παιδιά αυτά για να απαλλαγούν από το κακό κύμα που τα χτυπάει και συνεχίσουν να φέρονται με ανέδεια, τότε Θεός φυλάξει, γίνεται διπλή εγκατάλειψη και φτάνουν σε σημείο να μιλούν ακόμη και για τον Θεό άσχημα, και τότε πια κουμαντάρονται από τα κακά πνεύματα. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Που έχουν φτάσει σήμερα τα παιδιά, δεν σηκώνουν ούτε έναν λόγο. Πού να σηκώσουν ξύλο? Δεν έχουν σεβασμό, έχουν πολύ εγωισμό και πολλά νεύρα. Κάνουν κατάχρηση της ελευθερίας. Το παιδί λέει στους γονείς του «Θα σας πάω στην αστυνομία». Πρόσφατα, παιδί 15 χρονών που έκανε μια πολύ μεγάλη αταξία και ο πατέρας του έδωσε ένα σκαμπίλι, πήγε και του έκανε μήνυση και δίκασαν τον πατέρα. Ο πατέρας την ώρα της δίκης είπε «Με αδικείτε, γιατί αν δεν έδινα τότε το σκαμπίλι θα έκλειναν το παιδί μου στη φυλακή». Δεν θα πονούσατε εσείς, εγώ θα πονούσα. Πιάνει λοιπόν το παιδί, του δίνει 2 σκαμπίλια και λέει «Για αυτά τα σκαμπίλια να με δικάσετε, όχι για εκείνο. Τώρα βάλτε με στη φυλακή, γιατί στα καλά καθούμενα το χτύπησα». Θέλω να πω, εκεί έχουν φτάσει τα παιδιά. Αυτή η νοοτροπία υπάρχει σήμερα. Παλιά οι γονείς μας μάλωναν, έδιναν και κανένα σκαμπίλι, αλλά δεν μας περνούσε κακός λογισμός. Δεχόμασταν και το ξύλο σαν χάδι, χωρίς να αντιδράσουμε, χωρίς να εξετάσουμε αν φταίγαμε πολύ λίγο. Πιστεύαμε ότι και το ξύλο για το καλό μας ήταν. Ξέραμε ότι οι γονείς μας αγαπούσαν και πότε μας χάιδευαν, πότε μας φιλούσαν, πότε μας έδιναν σκαμπίλι. Γιατί και το σκαμπίλι και το χάδι και το φίλημα των γονέων, όλα, πώς να πει κανείς, είναι από αγάπη. Όταν οι γονείς δέρνουν τα παιδιά τους, υποφέρει η καρδιά τους. Όταν τα παιδιά τρώνε το σκαμπιλάκι, πονάει το μάγουλο. Επομένως, μεγαλύτερος είναι ο πόνος της καρδιάς από τον πόνο στο μάγουλο. Η μητέρα, ό,τι και αν κάνει στα παιδιά της, είτε τα μαλώσει, είτε τα δείρει, είτε τα χαϊδέψει, όλα από αγάπη τα κάνει και όλα από την ίδια μητρική καρδιά βγαίνουν.
Όταν όμως τα παιδιά δεν το καταλαβαίνουν αυτό και μιλούν με ανέδεια, αντιδρούν και πεισμώνουν, τότε διώχνουν τη Θεία Χάρη από μέσα τους και επόμενο είναι να δεχθούν μετά την ανάλογη δαιμονική επίδραση. Γέροντα, δεν υπάρχουν και νεπρόκοποι γονείς? Ναι, αλλά εκείνα τα παιδιά που έχουν τέτοιους γονείς τα βοηθάει ο Θεός. Δεν είναι άδικος ο Θεός? Οι άγριες γκορτσιές είναι γεμάτες γκόρτσα. Εκεί στον δρόμο για το καλύβι μου είναι μια άγρια κορομιλιά. Φύλλα δεν φαίνονται γιατί είναι γεμάτη κορόμιλα. Σπάζουν τα κλονάρια από τον καρπό. Οι ημέρες, παρόλο που τις ραντίζουν, δεν δίνουν καθόλου καρπό. Χάσμα γενεών. Ο κόσμος έγινε τρελοκομείο. Τα μικρά παιδιά κοιμούνται τα μεσάνυχτα, ενώ πρέπει να κοιμούνται με το ηλιοβασίλεμα. Είναι κλεισμένα στις πολυκατοικίες, στα μπετά και μπαίνουν στο πρόγραμμα των μεγάλων. Τι να κάνουν τα παιδιά, τι να κάνουν και οι γονείς? Έρχονται τα παιδιά και μου λένε, δεν μας καταλαβαίνουν οι γονείς. Έρχονται οι γονείς και μου λένε, δεν μας καταλαβαίνουν τα παιδιά μας. Έχει δημιουργηθεί χάσμα ανάμεσα στους γονείς και τα παιδιά. Για να εξαλειφθεί, πρέπει οι γονείς να έρθουν στη θέση των παιδιών και τα παιδιά στη θέση των γονέων. Και αν τώρα τα παιδιά δεν παιδεύουν τους γονείς, και τα παιδιά τους αργότερα δεν θα τους παιδεύουν. Ενώ αν τώρα δεν ακούν και παιδεύουν τους γονείς, και τα δικά τους παιδιά αργότερα θα τους βασανίζουν, γιατί θα λειτουργήσουν οι πνευματικοί νόμοι. Γέροντα, μερικά παιδιά λένε ότι έχουν βλαφτεί από την αγάπη των γονέων τους. Δεν έχουν δίκιο. Όταν το παιδί έχει φιλότιμο, δεν βλάπτεται από την αγάπη των γονέων. Αν εκμεταλλεύεται την αγάπη τους, θα καταστραφεί. Αν το παιδί βλάπτεται από την αγάπη των γονέων, στην ουσία το παιδί είναι βλαμμένο. Ενώ θα έπρεπε να ευγνωμονεί το Θεό για τους γονείς, για την αγάπη τους, εκείνος στενοχωριέται γιατί του δείχνουν καλοσύνη, ενώ άλλα παιδιά δεν έχουν γονείς. Τι να πεις? Όταν ένα παιδί δεν αναγνωρίζει τους γονείς σαν ευεργέτες του και δεν τους αγαπάει, και ένας λόγος παραπάνω όταν οι γονείς έχουν φόβο Θεού, πως είναι δυνατόν να σέβεται και να αγαπάει τον Θεό, τον μεγάλο του ευεργέτη και πατέρα όλων των ανθρώπων, που είναι πολύ δύσκολο να το καταλάβει στην παιδική ηλικία? Λόγοι γέροντος Παϊσίου Αγιορείτου. Μία παραγωγή του ραδιοφωνικού σταθμού Άγια Μετέωρα.